πω ότι πρόκειται για μια ιστορική νίκη για τον Αστέρα Σταυρό. Η πρώτη του στη ΓΑΜΑ Εθνική και το χρειαζόταν και μετά βγήκαν στην Πρεμιέρα Πριζάκη. Σίγουρα. Εμείς θέλαμε να κερδίσουμε για να μπορέσουμε να πάρουμε και κουράγιο αλλά και δύναμη για να μπορέσουμε να συνεχίσουμε την πορεία που θέλουμε να πετύχουμε. Έτσι. Την προηγούμενη εβδομάδα είπα ότι κάναμε ένα εκπληκτικό παιχνίδι. Μπορεί να παρεξηγήθηκε γιατί το σκορ ήταν 2-0 εναντίον μας, έτσι. Αλλά μπορώ να σας πω με βεβαιότητα ότι την προηγούμενη Κυριακή ήμασταν πολύ καλύτεροι από ό,τι σήμερα. Το ποδόσφαιρο έτσι είναι όμως, είναι αυτό που θα βάλει τα γκολ. Και νομίζω ότι σήμερα, με εξαίρεση μια φάση που μας έκαναν οι αντίπαλοι, είχαμε πάρα πολλές ευκαιρίες για να μπορέσουμε να έχουμε και μεγαλύτερο σκορ. Και ξαναλέω, χωρίς να έχουμε την απόδοση που είχαμε την προηγούμενη Κυριακή. Εντάξει, τα παιδιά πιστεύουν στους εαυτούς τους. Βλέπουμε ότι όλα τα αποτελέσματα είναι ανοιχτά σε όλα τα παιχνίδια. Από ό,τι βλέπουμε, δεν υπάρχουν ξεκάθαρα φαβορί. Υπάρχουν ξεκάθαρα budget. Αλλά μπάλα παίζουν ποδοσφαιριστές και εκεί μιλάει η ψυχή του καθενός. Δεν μετράει μάλλον και η φανέλα, γιατί βλέπουμε ιστορικές ομάδες όπως η Καστοριά σήμερα. Αν γνωρίζει, δεν ήταν τον Αστέρα Σταυρό. Εντάξει, πιστεύω ότι πλέον δεν μετράει η φανέλα, παιδιά. Ούτε η φανέλα μετράει, ούτε τα ονόματα των ποδοσφαιριστών που μπορεί να έχουν παίξει ανώτερες κατηγορίες. Έχουν την εμπειρία, αλλά βλέπετε όλα τα παιδιά τώρα. Σήμερα χρησιμοποίησαμε 2-3 παιδιά που είναι κάτω των 20 και μπήκανε μέσα και τρέχανε, πήρανε μονομαχίες απέναντι σε πολύ έμπειρους ποδοσφαιριστές. Άρα λοιπόν, ξαναλέω, μιλάει η ψυχή. Και τουλάχιστον εμείς δείχνουμε ότι την έχουμε. Εντάξει, να κρατήσουμε χαμηλά το κεφάλι, εννοείται μια νίκη, είναι η πρώτη, έχει άλλα 32 παιχνίδια. Να μην μείνουμε σε αυτή και να πάρουμε ό,τι περισσότερο μπορούμε από το κάθε παιχνίδι. Ο Αστέρα Σταυρό και η ομάδα φεύγει χωρίς παθολογική συγκομιδή εδώ απειλάνει. Εσείς τι είδατε? Εγώ είδα ένα πολύ κακό πρώτο ημίχρονο. Ουσιαστικά δεν απειλήσατε πάρα πολύ. Επιθετικά τουλάχιστον. Αν δεν μετωσιώσουμε τις ευκαιρίες που δημιουργούμε σε γκολ, θα έχουμε αυτά τα αποτελέσματα, θα έχουμε αυτή την εξέλιξη. Δύο δικά μας προσωπικά λάθη και τα δύο προσωπικά λάθη, η αντίπαλη ομάδα τα μετωσιώσει γκολ στο πρώτο ημίχρονο και εκεί τελείωσε το παιχνίδι. Μέχρι να δεχτούμε το πρώτο γκολ, ήμασταν πάρα πολύ καλοί, ήμασταν αυτό που θέλουμε να είμαστε σαν ομάδα. Από εκεί και πέρα, δεχόμενοι το πρώτο γκολ, επιστοχωρήσαμε λιγάκι, μετά ξαναβρήκαμε τα γατήματά μας, αλλά τα λάθη που κάνουμε είναι εγκληματικά. Είναι εγκληματικά και τα πληρώνουμε. Στο δεύτερο μήχρονο προσπαθήσαμε να διορθώσουμε ό,τι μπορούμε να διορθώσουμε. Δυστυχώς φεύγουμε με άδεια χέρια από ένα γήπεδο, από μια έδρα που θεωρώ θα περάσουν οι περισσότερες ομάδες που πέρασαν. Δυστυχώς για μας δεν ήμασταν αυτό που έπρεπε να είμαστε, ιδιαίτερα περισσότερο στο δεύτερο μήχρονο. Θεωρείτε τόσο κακό τον Αστέρα Σταυρό που δεν θα περάσουν περισσότερες ομάδες από μέσα? Δεν θα είναι και η έδρα του αυτό. Ναι. Όχι, τα παιδιά κάνουν την προσπάθειά τους. Εννοείται ότι θα προσπαθήσουν. Δεν λέω κάτι τέτοιο. Απλά θεωρώ, επειδή γνωρίζω και τη δυναμικότητα των άλλων ομάδων, ότι αρκετές πλήστες ομάδες τουλάχιστον θα καταφέρουν να πάρουν ένα θετικό αποτέλεσμα. Αυτή είναι μια δική μου ανάγνωση που μπορεί να είναι και λανθασμένη, αλλά θα το δούμε. Ο χρόνος θα δείξει. Εμείς τώρα ζούμε μακριά από την Καστοριά, δεν ξέρουμε τα πράγματα εκεί πώς είναι, αλλά βλέπουμε ότι η Καστοριά είναι μια ιστορική ομάδα, μια ιστορική φανέλα, αλλά ξεκινάει πολύ άσχημα. 0-2. Υπάρχει κάποια πίεση, κάποιος έντονος προβληματισμός από εδώ και πέρα? Προβληματισμός και πίεση υπάρχει κάθε Κυριακή. Είτε παίζεις, είτε είσαι στην Καστοριά, είτε είσαι στον Αστέρα Σταυρού, είτε είσαι στη Λαμία, είτε είσαι οπουδήποτε. Κάθε Κυριακή υπάρχει πίεση του αγώνα. Εγώ έχω πει στους ποδοσφαιριστές μου ότι κρίνονται βάσει της εικόνας και βάσει της απόδοσης και βάσει από αυτό που θέλουμε να κάνουμε μέσα στο γήπεδο. Σίγουρα το αποτέλεσμα είναι αυτό που μένει, αλλά το αποτέλεσμα μένει για τους ανθρώπους της επιφάνειας, όχι για τους ποδοσφαιρικούς ανθρώπους, αυτούς που μπορούν να διακρίνουν κάτω από την επιφάνεια. Απλά εσείς οι προπονητές κάνουν απλά κρίνεις το αποτέλεσμα. Αυτό είναι το κακό. Αυτό είπα αμέσως τώρα.